Στο αλήθεια είναι και οι δύο του σήμερα υπονειρευτικά. Ήταν το πρώτο πράγμα που σκέφτηκα μόλις ξύπνησα. Ακόμα και τώρα που ξέρω καλά πως βρίσκεται κάτω από το χώμα, φοβάμαι μήπως ανοίξει πόρτα και μπει μέσα. Επιστρέφοντας από τον εκδοταφείο έλεγα πως θα τον έβρισκα να κάθεται εδώ. Με γελούσε δυνατά με την ασφάλεια μου. Άμα στο φτιάξουν αυτό, πάει, τέλειωσες. Δεν χωράει η πορεία. Ουδής επέστρεψε μετά το σαράκι. Φαντάσου, λέει, η ψυχή του να τριγυρνάει εδώ τώρα και να με παρακολουθεί, τι κάνω. Θα υποφέρει να με βλέπει ελεύθερη, να μην τρέχω να του μαγειρεύω, να μη συγκυρίζω. Ή δεν νιώθει τίποτα η ψυχή έξω από το σώμα και κυλάει σαν αέρας. Τι αλήθεια λοιπόν είναι εδώ, ένα αεράκι που δεν δικαιολογείται. Το παράθυρο είναι μισό. Ας φυσάει όσο θέλει. Δροσιά είναι. Εδώ σε κρατάω. Αγγελία, μια φίλη μου, έφεσε τον άντρα της πριν 6 μήνες. 2 φορές την εβδομάδα που φτιάχνει τα αγαπημένα του φαγητά. Πατσάκια σπαναγόριζο. Και πάει και τα τρώει πάνω από το βήμα του. Απλώνει το τραπεζομάνι του στο μάρμαρο, βάζει 2 σερβίτσια, γεμίζει 2 ποτηράκια με κρασί, έχει έτοιμη σαλάτα, άγκουρο ντομάτα συνήθως. Σερβίρει από το τάπερ το φαγητό και αρχίζει να τρώει. Κι όσο τρώει του μιλάει, ακατάπαυστα. Όσοι τη βλέπουν, θαυμάζουν, λένε, κοίτα πόσο τον αγαπούσε και λυμένη. Δεν μπορεί και να ευχαριστηθεί το φαγητό μακριά του. Πόση αγάπη. Τους ακούει η Ευαγγελία και χαμογελάει. Ίσως θα έπρεπε να το κάνω κι εγώ αυτό, δεν το αποφύγω. Αλλά πρώτα πρέπει να αγοράσω ένα τραπεζομάντιλο κατάλληλο για τα πόπλακα. Αυτό που έχω δεν κάνει. Ναι, αλλά τι να του μαγειρεύω. Το αγαπημένο μου φαγητό ήταν τα σουβλάκια. Α, θα παίρνω σουβλάκια. Θα πηγαίνω να τα τρώω εκεί. Με απόλαυμα. Θα μυρίζει το νεκροταφείο, τζατζίκι. Αστυνομικός ήταν ο Λευτέρης, έτσι γνωριστήκαμε. Α, τη στολή του τι να την κάνω. Είναι και το όπλο που το υπόλοιπα. Του άρεσαν πολύ τα όπλα. Ό,τι σκοτώνει το λάτρευε. Κάθε 3 και λίγο έφερνε και κάτι διαφορετικό στο σπίτι. Και απολάμβανε πολύ τον φόβο μου όταν το αντίκριζα. Ίσως θα έπρεπε να την βάλω πάνω από τον τάφο. Αλλά φαντάσου να γινόταν έκρηξη και να πεταγόταν το πτώμα πάνω από τον τάφο. Στο σχολείο, στο δημοτικό. Τότε τα έβρισκα όλα πολύ όμορφα στη ζωή μου και
άνθρωπος οδηγούσε κατευθείαν στην είσοδο του Άρη. Τις νύχτες κουκλωνόταν ολόκληρη με την κουβέρτα, δεν έπαιρνε απ' έξω ούτε τούπα από τη μαλλιά μου. Γιατί φανταζόμουν πως οι ψυχές των νεκρών πηγαίνουν στα σκοτάδια και ακολουθώντας τον αχαίρετο φτάνουμε στην πόλη μας. Να της έλεγα που εκείνες οι ψυχές τρέλανε τον καημένο τον ποιητή και τον έστειλαν στην αυτοκτονία. Μέρα που βρήκα κι εγώ ένα κινητό, αλλά τι είχα ξεχάσει τόσα χρόνια. Τι θα κάνουμε χωρίς ποτό. Στην εφηβεία μου διάβαζα πολύ. Ήθελα να πω στο πανεπιστήμιο να γίνω φιλόλογος. Όταν το είπα στον πατέρα μου, βρόντιξε το χέρι στο τραπέζι και είπε: «Οι τίμιες γυναίκες γυροκομούν τους γονείς τους. Δεν έχεις να πας πουθενά». Εγώ βέβαια προσπάθησα να το εξηγήσω πόσο πολύ ήθελα να σου φτάσω, αλλά εκείνος έγινε ακόμη πιο έξαλλος. Με άφηξε από το παλί και μου είπε: «Ποιος σου πήρε τα μυαλά, μωρή πουτάνα, και θέλει να σε σπιτώσει στην Αθήνα?» Θα μου έριχνε πολύ ξύλο, αλλά μπήκε στη μέση μάνα μου και το είπα και εκείνη. Καημένη μαμά. Γελούσαμε πολύ στην πέρασα, μαζεύονταν οι θείες μου σπίτι μας και μόλις κούραμε στο κέντρο, ώρες ολόκληρες, ναι. Ήταν το ναρκωτικό τους, το παυσί μου πόνος. Μου έμαθα και εμένα που είμαι συνέχεια σπίτι. Ο πατέρας μου σπάνιες φορές φτιάχνει ένα πιάτο έξω και έτσι καθόμουν και φτιάχνα τη φρίκα μου. Και έξω η ζωή κυλούσε και οι συμμαθήτριές μου έκαναν βόλτες. Και εγώ κεντούσα, κεντούσα. Να τη εφηβεία μου, την έχω κλεισμένη μέσα σε ένα λόγο. Μια μέρα καθώς κεντούσαμε, η θεία Λεϊνόανα στέναξε βαθιά και είπε: «Αν τουλάχιστον ένας επέθαινε από αηδία, σιωπηλή, θλιμμένη, με καλούς τρόπους θα διασκεδάζαμε όλη στην κοινωνία». Τα χάσα. «Καλέ θεία, τι λες, είσαι καλά?» Μου εξήγησε πως ήταν ένα από τα ποίηματα του Καριωτάκη. «Και φαντάσου», είπα. Έχει γράψει τέτοια ωραία πράγματα και από εκείνη την ημέρα άρχισε να τον διαβάζω τόσο που έμαθα απ' έξω αρκετά από τα ποίηματά του και τον έμαθα να περπατάει μαζί μου στους δρόμους της Πρέβετας και να μου λέει τη γνώμη του για όσα βλέπαμε και τα ίδια με τη δική μου. Όταν τέλειωσα το λύκειο, έπαιξα δουλειά σε ένα κατάστημα. Μια μέρα πήγε ο Λευτέρης να ψωνίσει. Από τον αέρα δεν κατάλαβα πως δεν ήταν από τα μέρη μας. Αθηναίος είμαι. Κάνει και μουσικά είναι το μεταπόγευμα. Λέω, αμά, τι απαντάνε τώρα, διότι στην επαρχία ισχύουν ακόμη τα παλιά ήθη. Σημαίνει ότι δεν μπορείς να πεις με κάποιον που δεν το γνωρίζει κανείς, γιατί τότε όσο να πάνε και καταχωρήθηκε στο σπουτάνι. Άσε ο πατέρας μου, θα σκότωνε στο ξύλο και εμένα και τη μάνα. Ναι, το γέφτο το ξύλο πατέρας μου. Δεν θυμάμαι ούτε μια όμορφη εικόνα που μου ταιριάζει, αλλά ο χαστούκια. Λες και με τα χασούκια θάλασσα και την όμορφη πόλη. Από την άλλη όμως ένιωθα ότι αυτός ο άνθρωπος ήταν η ευκαιρία μου να ελευθερωθώ από την άκρη της επαρχίας. Του είπα τους φόβους μου. «Μη σε νοιάζει για τίποτα», μου κάνει. «Είμαι αστυνομικός. Τιμή σου και καμάρι σου να σε δουν μαζί μου. Και όποιος τολμήσει να πει κάτι, θα του τη μάνα και το πατέρα». Όλοι ξέρω κατάπιαν μόλις μας ήταν μαζί. Ο πατέρας μου φούντωνε από τη χαρά του. Γαμπρόν το φώναξε από την πρώτη στιγμή. Πριν του περάσει και το μήνυμα ότι βγήκες μαζί της, θα την πάρει. Άλλος αιώνας εκεί. Αλλά και ο Λευτέρης δεν ήταν πολύ σπρόξιμο. Σύντομα μου το είπε. «Πήρα μετάθωση για Αθήνα, ερατό. Σε θέλω μαζί μου. Παντρευόμαστε». Σώθηκα, σκέφτηκα. Απάντησα αμέσως: «Ναι». Όπως κάποιος που γράφει με κλειστά μάτια για να πάρει στεγαστικό δάνειο, σκέπτεται το σπίτι και δεν βλέπει τα ψηλά γράμματα. Ίσως βέβαια και να μην θέλει να τα δει. Έχω αναρωτηθεί πολλές φορές στη ζωή μου. Τα είχα δει με σημάδια. Αλλά δεν θυμάμαι πια.
Μπήκα στη νέα μου ζωή σαν να έτρεχα σε λιπάδι με μαργαρίτες. Η Αθήνα ήταν για μένα η γη της επαγγελίας. Εδώ θα ήμουν επιτέλους ελεύθερη. Ο άντρας μου που τα πρόσφερε όλα. Το πρωί όταν του έφτιαχνα τον καφέ του, τον παρακολουθούσα να δίνεται. Τον φανταζόμουν να κυνηγάει τελευταίες, να σώζει αδύναμους και αδικημένους, να επιβάλλει τον νόμο και την τάξη. Είχα παντρευτεί τον καλύτερο άντρα του κόσμου. Πόσο περήφανη μου και εκείνον. Τι θα μαγειρέψεις, με ρώτησε στην πόρτα και του πήγε να το χτίσω. Τι τραβάει η όρεξή σου, ρώτησα. Βάλε κανένα κοτόπουλο με πατάτες και πάρε και πύρες. Αν ξεχάσω, αύριο θα έρθουν οι συνάδελφοι να δούμε τον αγώνα. Φρόντισε να είναι καθαρό το σπίτι. Έδωσε τις εντολές του και έφυγε, χωρίς φιλί. Εντάξει. Είναι το άγχος της νέας του ζωής, τον επικοινώνησα στον εαυτό μου. Σιγά σιγά θα συνηθίσει και όλα θα πάνε μια χαρά. Ντύθηκα και βγήκα για ζώνια. Επιτέλους θα κυκλοφορούσα στη μεγάλη πόλη. Χωρίς τα δεκάδες μάτια να με παρακολουθούν και τα δεκάδες στόματα να σχολιάζουν. Με ποιον μίλησα, τι του είπα, τι μου είπε, τι φόρεσα και τι γέλασα και τι δεν γέλασα και τι μου είχε πάρει. Τα ψώνια ξεχάστηκα. Πρόλαβα μόνο να μαγειρέψω τι καθαριότητες θα τις έκανα την επόμενη του πρωί. Όταν μπήκε στο σπίτι ο Λευτέρης, νόμιζα ότι είχα μπροστά μου τον πατέρα μου. Δεν σου είπα να καθαρίσεις. Φώναζε έξαλλο στα μάτια του, άστρα τα λέω. Είναι ο ίδιος ο άνθρωπος που θαύμασα το πρωί. Δεν σε έφερα από το χωριό σου και σε κανένα άνθρωπο για να μου το παίζεις, κυρία. Το σπίτι σου και ο άντρας σου. Αυτά μου υπάρχουν για σένα, κατάλαβες. Κατάλαβες, ρώτησα. Έχω ρωτηθεί πολλές φορές αν η ζωή μας είναι ένα δεδομένο σχέδιο στο οποίο εμείς επιλέγουμε τι χρώματα έχουν οι κλωστές που θα το κεντήσουν. Δεν βαριέσαι. Κάθε μέρα ανακάλυπτα και κάτι πιο συναρπαστικό για τον άντρα που είχα παντρευτεί. Καθώς τρώγαμε, με επιστολούσε με περηφάνεια ότι για δες τη μάγκα άντρα έχεις πάρει. Όλα όσα έκανε κάθε μέρα με την κάλυψη της ιστορίας του. Τι στριπτιζάδικα που στάτευε, τι στραβά μάτια έκανε με το ζημί. Σε κάθε είδους παρανομίες. Κατάλαβα πως τα στραβά μάτια είναι κανονικό επάγγελμα στη χώρα μας. Πολύ αγαπητό, πολύ και με προοπτικές. Πόσα πράγματα θα είναι διαφορετικά από εδώ και πέρα. Θα ξυπνήσω αύριο και θα κάνω ό,τι θέλω. Δεν θα ξανασιδερώσω τα ρούχα του, ας πούμε. Μπροστά σου, έχω σιδερωμένο ρούχο για αύριο. Θα το πατήσω να φουστά. Η Σωσό, η γυναίκα του συναδέλφου του που ήσαν μαζί στο περιπολικό, μου είχε αποκαλύψει τα εξής. Πιάνω το δικό σου το
κόσμο, τις μάμπρες που κάνουν διάτσα στο κέντρο και τους λένε, ή θα σε πάω μέσα και θα μου κάνεις ένα special. Και αυτές, για να μην παρδούνται στο τμήμα και κάνουν τους πελάτες που το κάνουν, τους κάνουν ένα special στα γρήγορα. Δεν ήξερα τι ήταν το special. Ίσως όριξε. Φανταζόμαστε όμως. Πάντως, το σκεφτόμουν αυτό κάθε φορά που ο Δευτέρης αποκοιμιόταν με το ξαπλώνε, λες και δεν υπήρχαν οι καλούς. Μπορεί να περνούσα και εβδομάδες χωρίς να ασχοληθεί μαζί μου, μάλιστα εβδομάδες. Στην αρχή είχε πάει από κάτω, έλεγα πως δεν του άρεσα πια. Τα πρωινά όταν έφυγε από τη δουλειά, κοιταζόμουν στον καθρέφτη με τις ώρες. Μήπως είχα παχύνει, μήπως ήμουν χλωμή. Μήπως δεν ήμουν όμορφη, μήπως δεν υπήρξα ποτέ όμορφη. Όσο πιο πολύ έψαχνα, γιατί τόσο πιο πολύ χάρια με έβρισκα και έφανα να το δικολόγω κιόλας που δεν με ήθελε. Είναι πολύ να θέλει ένας άνθρωπος να το κάνει ανθρώπινο. Είναι πολυτέλεια να θες να σου δείχνουν αγάπη, μια ξένα περιφερότητα. Γιατί να ζεις με έναν άνθρωπο, αν δεν μπορεί, αν δεν θέλει, αν δεν νιώθει την ανάγκη να σου προσφέρει οτιδήποτε από όλα αυτά. Δηλαδή, πως τι διέφερα από μια βούλα που την είχε σώπαξη και να τη φλένει και να τη μαγειρεύει. Και καλά ο Δευτέρης, ήταν αυτός που ήταν εγώ γιατί τον έπληκα αυτό. Μήπως επειδή εγώ παιδί μου συμπεριφέροντας σαν να είμαι ένα λάθος, ένα βάρος. Και θα πρέπει να νιώθω και ευγνωμοσύνη που απλώς μου φέρονταν άσχημα όταν θα μπορούσα να με πετάξουν με πια πλωτσιά στον δρόμο. Γεννήθηκα θύμα, τι έγινα στην πορεία. Το από πάνω μας διαμέρισμα στον Πέτρο ήταν ξενίκη στον ιατρικό καιρό. Μια μέρα άκουσα το όριο. Το είχαν νοικιάσει Πακιστανοί. Μόνο 20 σε διαμέρισμα 40 τετραγωνικών. Ορισμένοι δεν χωράγανε μέσα και κοιμόντουσαν στο μπαλκόνι, στον ακάλυπτο. Βγαίνω ένα πρωί να πλώσω την πουγάδα και βλέπω ένα χέρι να ξέχει από το μπαλκόνι. Λέω, μα το σφάξαμε. Τηλεφωνάω έντροπη στο Λευτέρη. Το και το του λέω. Μην ανησυχείς, όλα είναι υπό έλεγχο, του λέει. Τα βράδια οι Πακιστανοί πλακώνονταν μεταξύ τους. Κάτι ο λίγος χώρος, κάτι το λίγο φαΐ, το καθόλου και το ότι ξύλο έπεφτε δεν περιγράφεται. Και να είναι βράδυ, ο άλλος ροχαλίζει σαν μισή την ελληνικότητα. Και εγώ να αναρωτιέμαι, αν θα σπάσει το ταβάνι και πέσουν όλοι στο κρεβάτι μας. Παραδόξως όταν ήμουν μόνη στο κρεβάτι μου είχα λιγότερο. Ξαφνικά ένιωσα κάτι μέσα μου που ήταν έτοιμο να εκραγεί. Σηκώθηκα από το κρεβάτι μου. Σίγουρα θα με σκότωνε. Το πατέρα μου θα μου λέγε μπράβο σου τα βρέμου, αλλά και επειδή με φώναξε θα τη σκοτώσουμε μαζί. Παρ' όλα αυτά δεν φοβόμουν καθόλου. Σε κάθε σκαλοπάτι που ανέβαινα έφευγε και ένα βάρος από πάνω μου. Ανέπνεα ελεύθερη. Ένιωθα να αποκτώ και πάλι την αξιοπρέπειά μου μέσα από μια τόσο αναξιοπρεπή κίνηση. Από την ασφάλεια του κρεβατιού σου αυτό. Είναι πραγματικότητα. Υποψήφισα. Έκανα να κατέβω τη σκάλα να γυρίσω πίσω, αλλά το χέρι μου κινήθηκε μόνο του και χτύπησε το κουδούνι. Οι φωνές σταμάτησαν, η πόρτα άνοιξε, είδα ένα πρόσωπο να προβάλλει από την ελάχιστα ανοιγμένη πόρτα. Πήγα το ύφος γυρεάς ενίκου που είχε πάει εκεί μόνο και μόνο για να διαμαρτυρηθεί και είπαμε αυστηρό ύφος. Κάνετε πολύ θόρυβο, δεν μπορώ να κοιμηθώ.
Όπα, εγώ ησυχία, ησυχία, κυρία. Εγώ καληνύχτα, κυρία. Μου είπε εκείνο μιλώντα μου. Ησυχαστικά. Επέστρεψα στο κεφάλι μου. Από τη μια ένιωθα άγρια χαρά που είχα αποφασίσει να κάνω μόνη μου. Από την άλλη όμω. Προβληματίστηκα πολύ με τον εαυτό μου. Τι θα γινόταν αν άνοιγε διάπλατα η πόρτα και βρισκόμουν ανάμεσα σε 20 ξελιγωμένους αγριάνθρωπους. Με ελπίδα που είχα καταδείξει τον εαυτό μου να αντιδρά έτσι. Πήγε στους από πάνω, με ρώτησε αφρίζοντας ο Λευτέρης. Τα χρειάστηκα και καταλάβω και πήγα. Έκαναν πολύ θόρυβο ή όσο πιο φυσιολογικά μπορούσα. Δεν μου λες. Γιατί ανακατέβεσαι στις δουλειές μου. Μα ποιες δουλειές σου, Λευτέρη μου, στον από πάνω όρο που πήγα, δεν πήγα στο περιπολικό σου. Ξέρεις πόσα μου δίνει από πάνω, κοριτσάκι μου, για να κάνω τα στραβά μάτια. Έχει τη βάξη εκεί πάνω 20 άτομα και είναι παράνομοι όλοι τους. Δεν σου έχει περάσει από το μυαλό ότι κάποιος λόγος υπάρχει που δεν έχω μπουκάρει. Την επόμενη μέρα, μαζί με το φαγητό για εμάς, έφτιαξα και ένα ταψί με πατάτες στο φούρνο. Το πήγα έξω από την πόρτα τους. Το απόγευμα πήγα να το είχαν πάρει. Το βρήκα άδειο και πλημμένο. Την επόμενη μέρα τους έφτιαξα ρύζι, βασμάτικα, να θυμούνται για τον τόπο τους. Και κάθε μέρα τους έφτιαχνα και κάτι άλλο. Να τα κοτοπούλα και να τα ρυνιά και να τα φιλέτα. Μάλιστα φιλέτα. Το πόσο το διασκέδαζα όσο σκεφτόμουν την έκφραση του τύρανου αν με έβλεπε. Θα συγκριτηθώ μια μέρα. Θα τους γέμιζα το ταψί με δαρρύνες και καραβίδες. Φτιάχνα και ωραιότατες πίτσες για τα παιδιά. Βέβαια, special πίτσες. Έκανα κι εγώ κάτι special και μάλιστα για 20 άντρες. Έτυχα μια μέρα ένα ταπτούς στο ασανσέρ. Είχα γυρίσει από τη λαγή, είχα πάρει σπανάκι να τους φτιάξω πάνω από. Μπορεί να μην με είχαν δει, αλλά σίγουρα είχαν καταλάβει ότι εγώ από την εκκλησία. Ήμασταν δύο μετανάστες στο σανσέρ. Και οι δύο είχαμε να ζητήσει μια καλύτερη ζωή. Και οι δύο είχαμε πάει τα μήτρα μας. Καθώς άνοιγε η πόρτα για να βγω, και άνοιξα από κάτω χέρι, μιλάει και με δάκρυα στα μάτια μου λέει, «Θεός, κυρία, βλέπει, ευχαριστώ, ευχαριστώ, όλοι, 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 ευχαριστώ». Πρώτη φορά στη ζωή μου, μου έλεγε κάποιος, ευχαριστώ. Πρώτη φορά στη ζωή μου, ένιωσα. Πήγα στην κουζίνα μου και τους έφτιαξα μια σπανακόπιτα, μα μια σπανακόπιτα. Ήταν τόσο ζεστό το χέρι. Θα ξεχάσει πως ωραίο είναι να σε αγγίζουν και να σου μιλούν. Δεν θέλει πολλά ο άνθρωπος για να αντήσει μέσα τη ζωή. Μια του καλή κουβέντα και ένα χαμόγελο. Και να του κρατούν το χέρι. Πάνω μας, διαμέρισμα στον Πέπτο, ήταν ξενίκιαστο για αρκετό καιρό. Ως που έφυγαν οι Πακιστανοί σκορπίστηκαν στους πεθενέρους, ήταν μην άρευνοι. Έξω από την πόρτα μου βρήκα ένα τριαντάφυλλο. Εκείνο το βράδυ δεν κοιμήθηκα. Η ησυχία από πάνω με τρέλαινε. Δεν είχα φανταστεί ποτέ πως η ησυχία μπορεί να κάνει τόσο θόρυβο μέσα στο μυαλό. Ο άλλος ροχάλιζε. Η ησυχία με άφηνε μόνη μαζί του. Το διαμέρισμα έμεινε ξενίκιαστο για αρκετό καιρό που το αγόρασε κάποια. Εφεδερνάτες να το φτιάξουν, νοικοκυράκι να επασκέφθηκα. Θέλει να έχει ωραίο σπίτι. Αν είπαμε, πάνε και ψάχνει για λαμπρό. Ένα απόγευμα. Πέρασε ο Ελευθέρης, το περιπολικό να πάρει κάτι.
όντως είναι. Μου είχα δώσει περισσότερο υπολικό να το εκπαιδεύσω. Πώς θα πήγε το καφέ, γλυκό. Μάλιστα. Φτιάχνω ένα γλυκό και το πηγαίνω. Έπρεπε να ήταν ο Διονύσης εκείνος ο άνθρωπος που μπήκε στο μαγαζί που δούλευα στην Ελλάδα. Μόλις τον είδα το ένιωσα. Αυτός ήταν και τον είδα. Ένα του βλέμμα για δύο δευτερόλεπτα. Ζέστα. Πόσο ζεστασιά. Όσο δεν το είχα κάνει χρόνια ζωή με τον Λευτέρη. Γιατί με ζωή. Μια φορά να ανοίξει ο σωστός άνθρωπος την πόρτα. Μια φορά, βρε ζωή, πολύ είναι. Πιάσαμε την κουβέντα. Παπιωτόπουλο και ο Διονύσης και μάλιστα από τα μέρη μου, από την Άρτα. Ας να θυμηθήκα τον τόπο μου, τη γλυκιά μου την πατρίδα που τόσο ασυλλόγιστα την είχα αφήσει κάποτε νομίζοντας ότι η ευτυχία μου είχε δώσει ραντεβού στην Αθήνα. Βαριέσαι. Να περνάς, Διονύση μου, πότε θέλεις να σου κάνουμε το τραπέζι τώρα που είσαι μόνος σου στην Αθήνα, του είπα. Όχι, γέρατο, δεν θα σας αναστατώ να μαγειρεύετε και για μένα, μου είπε εκείνος. Ουνό, ξέρεις, αγοράκι μου, για πόσους έχω μαγειρεύσει σχέδια. Σιγά μη κουραστώ για ένα πιάτο ακόμα. Έλα στο σπίτι μου, να με γορτάσεις που θα σε βλέπω. Και μόλις μπει άνοιξη και ακόμα και δόνασα στην βρώμικη του πόλη, ο αέρας μύριζε ανθισμένα δέντρα. Είχα στο μπαλκόνι που λουζόταν στο φως του φεγγαριού. Και τότε, τι παράξενο! Θυμήθηκα ένα ποίημα του ποιητή της Πρέφεζας. Θυμήθηκα μάλιστα και τους στίχους. Μου είχε κάνει εντύπωση αυτό το ποίημα όταν το διάβασα στην επιτυχία μου, γιατί δεν το περίμενα από κάποιον που είχε μέσα τον σπόρο της. Όψε είναι σαν όνειρο το δίλημα. Απόψε η λαγκαδιά στα μάγια μένει. Δεν βρέχει πια. Και κόρη αποσταμένη στο μουσκεμένο ξάπλωσε το δίλημα. Σαν δυο κεράσια χώρισαν τα χείλη. Κι έτσι βαθιά γιωμάτα ως ανασένη, στο στήθος της ανεποκατεβαίνει, το πλέον μαυρό τριαντάφυλλο τα πρίλη. Καημένο τριαντάφυλλο, καημένο σώμα μου, καημένη ερατό. Και τότε άκουσα ένα παράξενο ήχο από πάνω μου. Παράξενο γιατί σπάνια τον άκουγα από τα γύρω διαμερίσματα και ακόμη και σπάνια στο ίδιο το κρεβάτι. Δύο άνθρωποι έκαναν έρωτα από πάνω. Η καινούργια ένικος έκανε έρωτα με κάποιον και το απολάμβαναν πολύ. Πάρα πολύ! Ωραία, μπράβο, λέω, αυτοί το γλεντούν κανονικά. Τι να είναι εκείνος άραγε, σύζυγός της, αλλά είχα μάθει από την διαγενήστρια ότι ήταν ανίπαντος. Αν ήταν γρή, φίλος τα είχα και φώναζα και οι δύο τόσο πολύ. Πρώτα εκείνη να καρπούσε και μετά εκείνο. Είχαν
εμφανίσει το απόγευμα, είχε πάει σένα. Ο αερός μύριζε από τα δέντρα και τα λουλούδια που είχαν ερωτευθεί το ένα το άλλο, ήρθε εκεί από πάνω και με αποτελείωσε, λες, και είχαν συνολικήσει όλοι να λίγο ρολιά και είναι το χάλι μου. Κάθε στιγμή ηρέμησα. Άντε παιδάκια, νάνι τώρα, να κοιμηθούμε κι εμείς που δεν το γλεντήσαμε. Πάλι που με έπαιρνε ο ύπνος, απόνεξε να αρχίσει το πανηγύρι. Πάλι εκείνη να έρχεται πρώτη στην κορυφή. Το κεφάλι από την γειτονία. Τι μου την πάταμε. Μια γυναίκα βρήκε τον άντρα που θέλει. Κλείνει πέρα μια από πάνω μου. Τι θα κάνω εγώ εστερημένη κάθε βράδυ. Αυτά θα γίνονται από εδώ και πέρα. Ήταν πολύ γονάτος. Εκείνος ήταν εκείνος στην κορυφή. Μόνο που αυτή τη φορά το βοηθό του. Ήταν κάπως διαφορετικό από το προηγούμενο. Κουράστηκε λέει ο άνθρωπος και να πω κάτι. Με ξαναπήρε ο ύπνος. Ονειρεύτηκα ότι ήμουν σε μια έρημο διψασμένη και ότι ξαφνικά έφτασα σε όαση και έπινε επιτέλους νερό. Και να πω δίπλα μου ήταν ένας άντρας και μια γυναίκα και έπιναν και εκείνη νερό. Τα μάτια μου άνοιξαν και στα αυτιά μου έφτασα ήδη γνώριμη πια ήχη. Απίστευτο, αλλά το ξανακάνα. Και πάλι εκείνη να έχει ανέβει πρώτη στην κορυφή και να θαυμάζει τη θέα, βγάζοντας ουρανό μη και πει φωνήματα, ρε παιδί μου, λέω, τέτοια χαρά, τόση ικανοποίηση. Εγώ δεν έχω ανέβει στην κορυφή ούτε μια φορά σε όλη μου τη ζωή. Και αυτή από πάνω σκεφάλωσε τρεις φορές μέσα στην ίδια νύχτα. Τα πολύ γνώτος, και εκείνος, είχε ανέβει και εκείνος στην κορυφή. Θαύμαζε τη θέα. Είσαι υπερβολική. Μα πώς να κρίνω κάτι που δεν έχω γνωρίσει, μπορεί πράγματα να φτάνει και ψηλά τα συναισθήματα λύθο και χαρά που σε καταγγίζουν να τη βάλουν να φωνάξει, να το μάθουν όλοι. Παπάσου, άλλο ήταν το θέμα μου. Οι φωνέ του άντρα του τρίτου γύρου δεν είχαν καμία σχέση ούτε με τι φωνέ του πρώτου, ούτε με τι φωνέ του δεύτερου. Τι σήμαινε αυτό άραγε, ή ότι η γυναίκα τα είχε με κάποιον καλλιτέχνη, τραγουδιστή ή μυθοποιό. Που ήταν μεγάλο φωτιστικό ταλέντο, με μεγάλη γάμα ήχος και κλαμπόρ. Τι ήταν σεξομανής και δεχόταν τους άντρες. Άλλη εκδοχή από αυτήν δεν μπορούσα να σκεφτώ. Την άλλη μέρα πάω στο Λευτέρι. Το και το του λέω με τη νέα ιδιοκτήτρια από πάνω. Καλά μου λέει, τι περίμενες. Θα πρέπει δηλαδή να το περιμένω. Κάνω μια πορεία. Μα δεν σου είπα τι είναι. Όχι, τι είναι. Πουτάνα είναι. Τρελάθηκα. Τι είναι. Και δεν φτάνει η δουλειά στο μαγαζί. Φέρνει και το σπίτι. Δεν κατάλαβε. Σπίτι και μαγαζί το έχει ένα. Και καλά κάνει γιατί να συντηρεί δύο χώρους. Δηλαδή, Λευτέρη μου, το μαγαζί της είναι πάνω από το δωμάτιό μας και το κρεβάτι της δουλειάς πάνω από το κρεβάτι. Μα δεν είμαστε καλά. Δεν είμαστε καθόλου καλά. Και τι μου απαντάει το λαμόντο. Αντιθέτως, πολύ καλά είμαστε. Γιατί ξαναρχίσαμε να κορονομάμε αυτά που χάσαμε από τους Πακιστανούς. Γι' αυτό φρόντισε, μην ανέβεις κανένα βράδυ απάνω και παραπονηθείς, γιατί είμαστε μιλημένοι. Μάλιστα. Αυτός ο άνθρωπος, όσο καλά και να το γνώριζα, πάντα θα έκανε κάτι και θα με άφηνε με ανοιχτό το στόμα. Και δεν μου έφερε Λευτέρη, αν από πάνω μας έρχονται και εμένα ένας έμπορος ναρκωτικών, θα ήμασταν μιλημένοι και με αυτόν και θα κάνουμε τους ανήξερους. Και τι μου απαντάει ο ανθρώπος του παρακράτους. Πού τέτοια τύχη. Όλο στα ψηλικά πέφτουμε. Πού θα πάει, θα μπει στην πολυκατοικία μας κάποια στιγμή ο σωστός κόσμος και τότε θα φάμε με χρυσά. Ένα ζεστό βλέμμα μπορούσα να έχω. Ένα ζεστό άνοιγμα. Υπάρχει μεγαλύτερο χρυσό από το ζεστή σάρκα που σε αγκαλιάζει με αγάπη και μια ξεφύγει. Το
βλέμμα που σου λέει πως είναι εδώ για σένα, είναι ο άνθρωπος. Μπόρνει από πάνω, πιο πολύ τη νοιάζονταν οι πελάτες της. Έφτασα να τη ζηλεύω και να τη θαυμάζω. Μάλιστα, γιατί ήταν μεγάλο ταλέντο αυτό που έκανε. Διότι φυσικά δεν υπήρχε περίπτωση να σκαρφαλώνει στην κορυφή 10 και 15 και 20 φορές την ημέρα. Υποκρινόταν λοιπόν ότι την είχε ανεβάσει στον όλη του πελάτη. Μήπως φιλοτιμηθεί και εκείνος για σκαρφαλώσει πιο γρήγορα. Ναι, αλλά για να το κάνει αυτό, τα έδινε όλα. Αν ήταν στην όπερα αυτή, θα ήταν η διάδοχος της σκάλας. Αν ήταν στην πίστα, μαρινέρα το λιγότερο, ναι, άλλο ταλέντο τεράστιο, αλλά και του λεφταρού. Διότι το ταλέντο από μόνο του δεν αρκεί, χρειάζεται δουλειά και επιμονή. Αυτή με όλους έδινε το ίδιο. Φώναζε το ίδιο, δεν το έκλαιγα από πουθενά. Πλήρωσε, κύριε, θα τις πλήρες έργες. Το καταλάβαινε και τις στρατιές των πελατών. Τους είχε ανεβάσει σε μεγάλα ύψη το ίδιο. Άσχετα η ίδια δεν είχαν. Τους είχε πείσει όμως ότι ήταν εκεί μαζί τους. Γι' αυτό τη λέω μεγάλη. Τα βογγητά της από πάνω και το ροκαλιτό του από δίπλα γυρευόμουν το άγγιγμα του Διονύση και έτσι αποκοιμηθούν. Ένας αριθμός ήταν για εκείνη. Ένα νούμερο με τα όλα του. Στο τευτέρι αυτό έχει καταγράψει όλα του τα έσοδα, τα στραβά μάτια και όλα του τα έξοδα. Εγώ είμαι στα έξοδα. Έχει καταγράψει και το παραμικρό ευρώ που ξόδευα και βασιλισμό. Στον επόμενο μήνα να ξοδέψω λιγότερο, σου λέει, και μην αγοράζει τη δούλα, ρούχα και παλιτικά που την έχω εδώ μέσα να πλένει και να μαγειρεύει. Και έτσι τα αξεσουάρι μου, κοίτα τα καθαριστικά του σπιτιού μου, θέλετε να σας τα φέρω, να σας δείξω την μπιζουτιέρα μου. Και μια άλλη γυναίκα εδώ, μια ξένη, Σόνια, έχει καταγράψει το κεντρικό της. Μόνο μια. Τα έξοδα της είναι αντιπλά, παιδιά. Πόσο ανόητο θέμα, πόσο προδομένη, η πόρνη από πάνω, ξεπουλημένη. Σε διαδήλωση και
ζωντανό. Ήθελα πολύ να πεθάνει υποπέροντας. Μπορεί να σώσουν και έναν αθώο άνθρωπο. Και τότε θα πήγαινα στη δίκη του να καταθέσω. Θα τους έλεγαν αυτό εδώ. Γνωρίστε τον. Φυψούσα για μια του λέξη. Αραβωνιάστηκα, κύριε Αλατό. Μην πειθεί. Εκείνος συνέχισε. Χθες το βράδυ. Δεν πρόλαβε να σας το πει ο Λευτέρης. Συνάδελφος είναι η αστυνομική. Πρέπει να είπα. Μπράβο, αγόρι μου, να ζήσει. Έλεγα πως τώρα εκείνος θα με αγαπούσε, θα με αγκάλιαζε, θα με φίλαζε. Να το ρίξεις, πρόσταξε. Σου είπα, δεν θέλω παιδιά. Δεν το έριξα. Θα το αγαπήσεις, σκέφτηκα. Μόλις δει την κοιλιά μου να φουσκώθει. Οι μήνες περνούσαν. Η κοιλιά μου φούσκωνε. Εκείνος δεν νοιαζόταν. Δεν με ρώτησε ούτε μία φορά τι κάνει το μωράκι μας. Εγώ όμως το έκρυβα του παιδιού μας. Του έλεγα πως ο παπάς του δεν το χαϊδεύει και του μιλάει γιατί έχει πολύ σκληρή φωνή και πολύ δυνατό χέρι. Του μίλωσα όμως εγώ του παιδιού μας. Χάιδευα την κοιλιά μου σαν να χάιδευα το ίδιο. Εδώ είμαι εγώ, ψυχούλα μου, δεν θα σ' αφήσω ποτέ. Πάντα θα σου κρατώ το χέρι, πάντα θα είναι ανοιχτή η αγκαλιά μου από σένα. Του αγόρασα τα χαλάκια, πιπίλες, κουδουνίστρες, όλα μπλε. Ήταν αγόρι. Λέω, τώρα που θα μάθει ότι είναι αγόρι, άρχισε να του φλέγω. Ήθελα μόλις γινιόταν να το αγκάλιαζα το χαλάκι που τα είχε φτιάξει μάλλον το χέρι. Κάθε μέρα πήγαινα στην παιδική χαρά εκεί κοντά στο σπίτι μας. Κοίταζα τα παιδιά που έπεσαν και έλεγα πως σε λίγο καιρό θα είναι και το δικό μου εδώ. Όταν κάποιο παιδάκι έπεφτε κάτω, συγγνώμουν ό,τι έλεγα μπορεί να ήταν ο Ανδρέας μου. Ανδρέα θα έπεσε το γιο μου.
μαμάδες των άλλων παιδιών μου έλεγαν τι θα έπρεπε να κάνω τα βράδια, όταν θα έκλαιγε, όταν θα έπαιζε δοντάκια. Να το βυζάξεις, μου έλεγαν. Το βάρο της μάνας θα το κάνει δυνατό και θα το προστατεύσει από τις αρρώστιες. Και να μην μου το έλεγαν, δεν υπήρχε περίπτωση να μην βυζάξω το μικρό μου. Τόσο άσχημα που είχαμε την πόρνη από πάνω. Θα έμπαινε στο νόημα από τον φρόνο. Στο βιβλίο μετά έξω δεν υπήρχε το παιδί μου. Όλα όσα είχα αγοράσει για εκείνον δεν είχε χρώσει σε μένα. Είχε αποφασίσει ότι αυτό το παιδί θα πέθαινε. Πριν γεννηθεί. Τα έξοδα της άλλης γυναίκας είχαν αυξηθεί πολύ. Κοιμόμουν, εκείνος έλειπε. Μέσα στον ύπνο μου ακούγα από κοντά μέχρι που κάποιο μου φάνηκε γνώριμο. Σαν να ήξερα τον παιδάκι. Λέω, θα είναι κάποιος που έρχεται συχνά εδώ και έχω συνηθίσει την ανάσα του. Υπήρχε κάτι παράξενο. Τη γνώριζα καλά αυτή τη φωνή. Ανασηκώθηκα. Φυσικά. Θυμώσα τόσο. Με πιάσε τρέλα. Δεν ήξερα. Δεν μπορούσα να καταλάβω γιατί να το έχει κάνει. Μια φορή στο μυαλό μου φώναζε αυστηρά. Τελευταίο το παιδί, χάρη στο παιδί, ηρέμησε. Πώς να ηρεμήσω, επίτηδες το έκανες για να σ' ακούσω, να ταραχτώ, να γίνω έξαλλη, να χάσω το παιδί, να απαλλαγείς και από αυτό και από μένα. Τέρας, τέρας, ξένα. Είναι πράγματι. Βλάχισα με μια πόρτα. Μπήκε κάποιος σε ένα μαζί. Ή μήπως πιο πριν. Φταίει ο πατέρας. Το ξύλο. Φταίνε τα κεντήματα. Φταίνε τα μη. Πρέπει.
Έφταιγα εγώ. Ένα καϊκάκι ήμουν που είχε βγει στο πέλαγο χωρίς να ξέρει που πηγαίνει. Και το χτυπούσαν τα κύματα. Βουλιάξτε με, είπα κύματα. Βουλιάξτε με, να τελειώνουν όλα πια. Γιατί ποτέ δεν άρχισαν. Δεν υπήρξα ποτέ. Γύρισα ξανά στο ίδιο σπίτι με εκείνο. Ξανά βλέπω το δολοφόνο. Θα κοιμούμουν δίπλα του. Θα παίρνω μια βαλίτσα και να γύριζα στην Πρέβεζα. Αυτή φταίει, έλεγαν όλοι στο όλοι. Ποιος ξέρει τι του έκανε τον άνθρωπο. Μπορεί να την βρήκε με κανένα κόμενο. Βέβαια, αυτό είναι. Βρωμογίνεκο! Πουτάνα! Μόνη. Δεν μπορούσε να με περιμένει. Είχε υπηρεσία. Πήρα ένα ταξί και ήρθε. Αυτόματες κινήσεις. Δεν ήξερα τι έκανα. Ανακάτευα πράγματα. Το μυαλό μου ήταν άδειο και γεμάτο με σκέψεις και εικόνες, αλλά καμιά δεν στεκόταν. Να μην το ξαναδώ. Τίποτα άλλο δεν θέλω. Μόνο να μην το ξαναδώ. Κάποιον συνάδελφό του τον είχαν σκοτώσει κάπου ή κάποιον τρομοκράτης. Κάποιος είχε πέσει με το περιπολικό σε μια κολόνα. Θα μπορούσε να έχει συμβεί κάτι τέτοιο και στο Λευτέρι, γιατί όχι. Αλλά δεν γινόταν γρήγορα, γιατί αν δεν γινόταν θα το έκανα εγώ να γίνει. Σου εύκολα αλλάζει προς τον ανθρώπο. Εγώ που κάποτε έπλεκα πουλόβερ και κέντωσα τραπέζο μάντιλα τώρα. Να σκέφτομαι δηλητήρια σε φαγητά και σκηνοθετημένα ατυχήματα και να το βρίσκω τόσο φυσιολογικό σαν να ξυπνούσα κατά το και έλεγα ποιον θα σκοτώσω σήμερα. Εγώ βρισκόταν η σωτηρία μου. Δεν θα ήταν δύσκολο να φανεί σαν ατύχημα. Και το είχα πει. Λευτέρη μου, θα σκοτωθούμε καμιά μέρα με όλα αυτά τα πράγματα που παίρνει στη μύτη μας. Δεν με άκουσε. Κοιμόμουν. Κοιμουσέλιπε. Στρίστα μεσάνυχτα να πάρει το τηλέφωνο. Ήμουν ο Διονύσης, αναστατωμένος. Κυρία Ερακτώ. Με λέγε κυρία και μου μιλούσε στο πιτινικό και εσύ είμαστε συνομίλητοι. Συνέβη κάτι στην σύζυγό σας. Θυμήθηκα πως χτυπούσαν την Ανάσταση οι καμπάνες στην Πρέβεζα. Τι του συνέβη, Διονύση, ρώτησα με αγωνία. Ήταν η κακιά η ώρα, κυρία Ερατό, με τα κίνητα. Ένα μάξιμο τον χτύπησε και δυστυχώς δεν υπάρχουν πολλές ικανότητες να γλιτώσει. Είσαι σίγουρος, Διονύση μου, πως δυστυχώς δεν υπάρχουν πιθανότητες να γλιτώσει. Απολύτως σίγουρος. Δεν θα με πάρει σε λίγο και να μου πεις πως ευτυχώς θα την γλιτώσει. Όχι, κυρία Ερατό, για να είμαι απολύτως ειλικρινής, ο Λευτέρης δεν είναι απλώς δυστυχώς. Είναι
δυστυχώς. Νεκρός. Στη μέση του δωματίου. Στήλωσα γερά τα πόδια μου στο πάτωμα και έβγαλα εκείνη την κραυγή που χρόνια περίμενε να δευτερωθεί. Σκέφτηκα να καλούσα και τις μαύρες πουτάνες, τα σπέσια, στην παιδεία. Πώς όλεγε ο ποιητής μας, σιωπηλή, θυμμένη, με καλούς τρόπους θα διασκεδάζαμε όλη η συγκυρία. Κάλεσα και την από πάνω. Είχα σπρώξει κάτω από την πόρτα της Παναγελτίδα της κυρίας. Τελείωσα. Στεκόμουν βουβή, αμύρητη, πολύ θαύμαζα την αυτοκυριαρχία μου, την αξιοπρέπειά μου, κυρία μου, σχολίαζα. Ο Διονύσης έλεγε πως, όταν μου το ανακοίνωσε, τούπισα το τηλέφωνο για την αυτοκυριαρχία μου. Σκεφτόμουν μήπως στη κηδεία ήταν και εκείνη, η άγνωστη γυναίκα του τεταρχείου, η Σόνια. Ίσως όμως και όχι τώρα, δεν το χρειαζόταν. Ήρθε γλυκό πρόσωπο, μέτριο ύφος, λίγο γεμάτη στην περιφέρεια. Είχε μια ειδονή στο βλέμμα της, γιατί να της άρεσε η δουλειά της. Με είδε. Γέλασε. Ήταν ανακουφιστική η μυρωδιά του λιβανιού στην εκκλησία. Καθάριζε η ατμόσφαιρα. Ένιωθα πως ο περιτατικός μου νεκρός, πως ήμουν καλεσμένη από μια άλλη χείρα. Την καημένη που είχα σε έναν τέτοιον άντρα. Σπίτι με έφερε ο Διονύσης. Πώς πέθανε ο Λευτέρης, το ρώτησα. Ήταν η κακιά η ώρα, κύριε Λαρατώδη, που με κίνησε. Κατέβηκε από το πνευματικό. Πήγε να διασταυρώσει, να πάει σε ένα στριπτιζάδικο απέναντι να πει κάτι στον υπεύθυνο και όπως είχε πει και λίγο παραπάνω,
πάνω, δεν πρόσεξε ένα μάξι που ερχόταν. Κύριε, το παρέσει. Δεν ήταν το αμάξι που έφυγε. Η ψυχή του δολοφονημένου μου παιδιού μπήκε μπροστά και δεν είδε ο οδηγός του Λευτέρη. Ήταν. Είχε μπει μπροστά το παιδί μου για να εκδικηθεί και να σώσει τη μάνα του. Και θα έχει τύψει τώρα ο καημένος οδηγός που βγήκε στο πέλθος σε ένα σπίτι και σκότωσε ένα αθώο άνθρωπο. Και θα κλαις, καημένη μου οδηγέ, και δεν θα κλείνεις μάτι το βράδυ και θα λες «Τι έκανα! Τι έκανα!» Πού να ξέρεις. Ρε Αγγέλα μου, τι να κάνω, το κλαίω συνέχεια. Αχ, Λευτέρη μου, πώς θα ζήσω χωρίς εσένα, τι νόημα πια έχει για μένα η ζωή. Είναι σαν όνειρο τρία. Απόψη η λαμπαδιά στα μάτια μένει. Δεν βρέχει πια. Η κόρη αποσταμένη. Στο μουσκεμένο ξάπωσε τη φίλη. Σαν δυο κεράσια. Κι ο μάτιος του εσένα, στο στήθος της ανεποκατεβαίνει, το πλέον ανδρότητα.